Γνώρισα τυχαία έναν άνθρωπο από τα social, με αναγνώρισε, μου λέει να δω λίγο το αμάξι. Το είδε, το έδειξα, τέλος πάντων, το άνοιξα, μου λέει να δω λίγο και τον κινητήρα γιατί είναι μηχανικός. Και ανοίγουμε το κινητήρα να του ρίξουμε μια ματιά και τι βλέπω. Βλέπω το νερό, το ψυκτικό νερό, το νερό ψήξης τέλος πάντων, έτσι τελείως άδειο, με το καπάκι να είναι εδώ πάνω. Εγώ είχα πάει στο συνεργείο πριν μια εβδομάδα. Κάτι έκανε ο τύπος, ήθελε να το αδειάσει, δεν ξέρω τι. Άφησε το καπάκι από πάνω. Αυτό έτσι δεν ξέρω αν το είχε αδειάσει ή αν εξατμίστηκε. Και παραλίγο να μου κάψει το αμάξι. Αν δεν το έβλεπα τώρα τυχαία, θα είχε καεί, θα είχα κάψει φλάτζα αυτή τη στιγμή. Λυπάμαι τόσο πολύ που πραγματικά δεν βρίσκεις ανθρώπους επαγγελματίες που όχι να κάνουν τα βασικά, όχι να κάνουν καν καλή δουλειά, τα βασικά. Την προηγούμενη φορά μου είχαν αφήσει την τζιμούχα ελεύθερη, χτυπούσε στη ρόδα και παραλίγο να μου κόψουν τα φρένα. Και το βρήκα πάλι τυχαία. Σήμερα παραλίγο να κάψω φλάζα πάλι εξαιτίας μηχανικού που δεν ξέρω που έχουν τα μυαλά τους, ερωτευμένοι όλοι. Ας μην συζητήσω ότι ο συγκεκριμένος ήθελε να μου φορτώσει ότι και καλά έχει πρόβλημα η πολλαπλή μου εξάτμιση και ήθελε να μου χρεώσει ότι και καλά θέλω αλλαγή πολλαπλής, ενώ είχε πρόβλημα απλά το σπιράλ, που είναι μια δουλειά που δεν θα έπαιρνε αυτό στα χρήματα, θα έπρεπε να πάω σε εξάτμισα, και ήθελε να μου χρεώσει την πολλαπλή. Λαμόγια, παντού λαμόγια, να προσέχετε. Τι να πω.